Καλώς ήρθατε στο 14ο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε τις θεμελιώδεις ιδιότητες της ισότητας και πώς να κάνουμε αποδείξεις μέσω αντικατάστασης. Σήμερα θα εξερευνήσουμε πιο προηγμένες τεχνικές για τον χειρισμό ισοτήτων, τις υπολογιστικές αποδείξεις, calculational proofs και τις ισχυρές τακτικές rewrite και simplify. Αυτές οι μέθοδοι θα κάνουν τις αποδείξεις σας πιο ευανάγνωστες, πιο συνοπτικές και πολύ πιο αποτελεσματικές. Αρχικά, ας μιλήσουμε για τις υπολογιστικές αποδείξεις γνωστές και ως calc blocks στο Lean. Αυτές οι αποδείξεις δεν είναι απαραίτητες για την απλή απόδειξη θεωρημάτων, αλλά προσφέρουν σημαντικά πρακτικά και εκπαιδευτικά ωφέλη. Γιατί όμως να τις χρησιμοποιήσουμε? 1. Ευανάγνωστη μορφή. Οι υπολογιστικές αποδείξεις αντικατοπτρίζουν το μαθηματικό στυλ που συναντάμε στα εγχειρίδια A ίσον B, by, ίσον C, by, ίσον D, by. Αυτό βοηθά εσάς και τους μελλοντικούς συνεργάτες σας να παρακολουθήσετε γρήγορα τη ροή των ισοτήτων. 2. Λιγότερος boilerplate κώδικας. Δεν χρειάζεται να εμφολεύετε κλίσεις trans που γίνονται δυσανάγνωστες σε μακριές αλυσίδες. Ούτε χρειάζεται να επινοείτε πολλά ενδιάμεσα ονόματα λιμάτων όπως have1, have1, κτλ. 3. Λιγότερες παρενθέσεις και αντιμεταθέσεις. Δεν χρειάζεται να προσέχετε τη σειρά των παρενθέσεων όπως με το trans. Η απόλυξη διαβάζεται ως μια ευθεία ακολουθία. 4. Άμεση ευθυγράμμιση με τη μαθηματική αφήγηση. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για αρχάριους και για την επισημοποίηση αποδείξεων από εγχειρίδια. Όταν συνεργάζεστε ή διδάσκετε, είναι πιο εύκολο για τους άλλους να επαληθεύσουν τον συλλογισμό σας. Και 5. Απλότητα στην αλυσιδωτή σύνδεση. Κάθε βήμα δηλώνει ακριβώς ποια αιτιολόγηση ή υπόθεση χρησιμοποιείται. Το σύμβολο κάτω παύλα διευκολύνει την αλυσιδωτή σύνδεση από την προηγούμενη γραμμή. Υπάρχουν όμως και κάποια μη ανεχτήματα. Για πολύ σύνθετες αποδείξεις μπορεί να χρειαστείτε ενδιάμεσα βήματα have ούτως ή άλλως. Και για αποδείξεις με διαιρέσεις σε περιπτώσεις ή πολύπλοκες αναγραφές, οι τακτικές ή το have μπορεί να είναι πιο ευέλικτες. Ας δούμε τώρα ένα απλό παράδειγμα απόδειξης χωρίς τη χρήση calc block. Έχουμε μεταβλητές A, B, C, D, E τύπου NAT, φυσική αριθμή, και 4 υποθέσεις ισότητας. H1, α ίσον β, H2, β ίσον C ψην 1, H3, C ίσον D και H4, E ίσον 1 συν D. Στόχος μας είναι να αποδείξουμε ότι A ίσον E. Για να το πετύχουμε αυτό, θα χρησιμοποιήσουμε αλυσιδωτά τη μεταβατικότητα της ισότητας και θα δημιουργήσουμε κάποιες ενδιάμεσες αποδείξεις με το have. 1. Εδώ χρησιμοποιούμε το Conger arg nat sac h3. Το Conger arg είναι ένας κανόνας που λέει ότι αν έχουμε C ίσον D, την h3, τότε η εφαρμογή μιας συνάρτησης, nat.sac, δηλαδή συν 1, και στις δύο πλευρές διατηρεί την ισότητα. Έτσι, το C συν 1 είναι ίσο με το T συν 1. 2. Εδώ εφαρμόζουμε την αντιμεταθετική ιδιότητα της πρόσθεσης, nat.add.com, για να δείξουμε ότι D συν 1 είναι ίσο με 1 συν D. 3. Εδώ χρησιμοποιούμε το eq.sim, h4, για να αντιστρέψουμε την υπόθεση h4, e ίσον 1 συν D, σε 1 συν D ίσον e. Τέλος, συνδέουμε όλες αυτές τις ισότητες με τη μεταβατικότητα. Αυτό σημαίνει A ίσον με B από H1 και B ίσον με C συν 1 από H2 και C συν 1 ίσον με D συν 1 από H5 και D συν 1 ίσον με 1 συν D από H6 και 1 συν D ίσον με A από H7. Έτσι καταλήγουμε στο A ίσον με A. Τώρα, ας δούμε την ίδια απόδειξη αλλά γραμμένη με τη χρήση ενός calc block. Παρατηρήστε πόσο πιο καθαρή και μαθηματική φαίνεται η δομή της. Ξεκινάμε με το calc και την αρχική μας έκφραση A. Εξηγούμε γιατί A είναι ίσο με B χρησιμοποιώντας την υπόθεση H1. Το σύμβολο underscore αναφέρεται στην προηγούμενη δεξιά πλευρά, εδώ το B. Δείχνουμε ότι B είναι ίσο με C και 1 χρησιμοποιώντας την H2.
Εδώ το C και 1 γίνεται D και 1 εφαρμόζοντας το Congr Arg NAT Success στην H3, C ίσο με D. Το D και 1 γίνεται 1 και D χρησιμοποιώντας την αντιμεταθετική ιδιότητα nat.addCommun. Τέλος, το 1 και D γίνεται E χρησιμοποιώντας την αντίστροφη συμμετρία της H4, E ίσον 1 και D. Αυτό το calc block είναι ισοδύναμο με την προηγούμενη αλυσιδωτή χρήση του trans, αλλά είναι πολύ πιο ευανάγνωστο και αντανακλά τον τρόπο που οι μαθηματικοί γράφουν τις εξισώσεις τους. Μπορούμε να κάνουμε τις υπολογιστικές αποδείξεις ακόμα πιο συνοπτικές χρησιμοποιώντας την τακτική RW Rewrite. Αντί να παρέχουμε την απόδειξη ρητά, π.χ. H1, μπορούμε να πούμε στο Lean να την αναγράψει χρησιμοποιώντας by rewrite H. Σε αυτό το παράδειγμα, 1. Το A αναγράφεται σε B χρησιμοποιώντας την H1. 2. Το B αναγράφεται σε C-1 χρησιμοποιώντας την H2. 3. Το C-1 αναγράφεται σε D-1 χρησιμοποιώντας την H3. 4. Το D-1 αναγράφεται σε 1-D χρησιμοποιώντας το θεώρημα nat.add.commutative. 5. Το 1-D αναγράφεται σε E χρησιμοποιώντας την H4. Αυτή η μορφή είναι εξαιρετικά κοινή και προτιμητέα στο Lean, καθώς συνδυάζει την αναγνωσιμότητα του calc με την αυτοματοποίηση της τακτικής rewrite. Ας εμβαθύνουμε στην τακτική RW, Rewrite. Το Rewrite σημαίνει αναγραφή. Είναι μια τακτική που χρησιμοποιείται για να αντικαταστήσει τη μία πλευρά μιας ισότητας ή άλλου κανόνα αναγραφής με την άλλη, οπουδήποτε αυτή ταιριάζει στον τρέχον στόχο. Για να δούμε όμως πώς λειτουργεί αυτή αναλυτικά. Δεδομένου ενός στόχου όπως A ίσον E και ενός γεγονότος H1 A ίσον B, το Rewrite H1 αντικαθιστά κάθε εμφάνιση του A με το B στον στόχο επειδή το H1 λέει ότι A ίσον B. Πιο συγκεκριμένα, το Rewrite κάνει τα εξής. Αναζητά στον τρέχοντα στόχο όρους που ταιριάζουν με την αριστερή πλευρά του λύματος ή ισότητας που του δίνουμε. Αντικαθιστά αυτούς τους όρους με τη δεξιά πλευρά, χρησιμοποιώντας την ισότητα ως αιτιολόγηση. Μπορεί επίσης να λειτουργήσει αντιστρόφως αν προσθέσετε το σύμβολο με το βελάκι προς τα αριστερά, το οποίο το γράφουμε στον editor με slash και L ή slash και left arrow. Για παράδειγμα, το Rewrite Left Arrow H1 αναγράφει χρησιμοποιώντας όχι την ισότητα A ίσον B, αλλά την συμμετρική της B ίσον A. Το Rewrite είναι τόσο ευέλικτο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διαδοχικές αναγραφές στην ίδια γραμμή. Ας δούμε προσεκτικά το θεώρημα TAF3. Μέσα στο Calc Block παρατηρούμε στην υπογραμμισμένη γραμμή ότι το Rewrite εφαρμόζει διαδοχικά τις υποθέσεις H1, H2 και H3 στον όρο A. Έτσι το A γίνεται πρώτα B με την χρήση της H1. Στην συνέχεια γίνεται C-1 με την χρήση της H2 και τέλος το C γίνεται D μέσα από την χρήση της H3, καταλήγοντας στο D-1. Οι υπόλοιπες γραμμές λειτουργούν όπως πριν. Το εντυπωσιακό όμως είναι ότι μπορούμε να κάνουμε την πρόταση ακόμη πιο σύντομη. Στο θεώρημα TAF4, όλη η απόδειξη γίνεται σε μια μονογραμμή, χρησιμοποιώντας την τακτική Rewrite και δίνοντας αυτή την φορά όλες τις αποδείξεις που έχουμε στην διάθεσή μας, καθώς και την αντιμεταθετική ιδιότητα. Το Lean εφαρμόζει όλες αυτές τις αναγραφές διαδοχικά, επιλύοντας τον στόχο A ίσον E αυτόματα. Αυτή η απλότητα καθιστά το Rewrite απίστευτα ισχυρό για εξισωτικούς συλλογισμούς. Τώρα ας περάσουμε στην τακτική Simplify, η οποία είναι ακόμα πιο ισχυρή. Τι είναι λοιπόν το Simp? Το Simp είναι μια τακτική που αυτόματα αναγράφει τον στόχο, χρησιμοποιώντας είτε όλα τα λύματα που είναι επισημασμένα στο περιβάλλον για χρήση σε απλοποίηση, δηλαδή λύματα που το Lean γνωρίζει ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν για απλοποίηση, είτε οποιαδήποτε ισότητα ή λύματα που αναφέρονται ρητά μέσα σε αγγείλες δίπλα από την λέξη Simp. Το Simp έχει 3 τρόπους χρήσης. Πρώτον, χωρίς αγγείλες μετά το Simp, οπότε χρησιμοποιεί μόνο τα λύματα που έχουν επισημανθεί ως κατάλληλα για απλοποίηση στο Lean. Δεύτερον, με αγγείλες μετά την λέξη Simp, που μέσα στις αγγείλες υπάρχουν παραγόμενες προτάσεις που ισχύουν και θα χρησιμοποιηθούν και αυτές μαζί με τα γενικά λύματα της βιβλιοθήκης του Lean. Και τέλος, γράφοντας Simp only, ακολουθούμενο από αγγείλες. Στην περίπτωση αυτή,
Θα γίνει χρήση μόνο των προτάσεων που παρέχονται μέσα στις αγγείλες και όχι τα καθολικά ελλείμματα. Ας δούμε βήμα-βήμα τι συμβαίνει στο παράδειγμά μας. Ξεκινάμε με τον στόχο της απόδειξης που είναι A ίσον E και παρέχουμε στην SIMP τις αποδείξεις που έχουμε στην διάθεσή μας. Το SIMP κάνει περίπου την ίδια δουλειά που έκανε και το rewrite, μόνο που δεν περιορίζεται στην αριστερή ή στην δεξιά πλευρά του στόχου. Πρώτα, αναγράφει το A σε B με το H1. Ο στόχος γίνεται B ίσον E. Μετά, αναγράφει το B σε C+1 με το H2. Ο στόχος γίνεται C+1 ίσον E. Μετά, αναγράφει το C σε D με το H3. Ο στόχος γίνεται D+1 ίσον E. Μετά, αναγράφει το D+1 σε 1 συν D με το nat.add.com. Ο στόχος γίνεται 1 συν D ίσον E. Τέλος, αναγράφει το E σε 1 συν D με το H4, το οποίο είναι E ίσον 1 συν D. Εφόσον και οι δύο πλευρές είναι τώρα 1 συν, το lin αναγνωρίζει ότι αυτό είναι τετριμένο και κλείνει το στόχο. Αν οι αριστερές και δεξιές πλευρές γίνουν ορισμικά ίσες, το lin αποδέχεται αυτόματα την απόδειξη ως ολοκληρωμένη. Γιατί είναι το SIMP τόσο ισχυρό? Το SIMP δοκιμάζει όλους τους δυνατούς συνδυασμούς μέχρι ένα λογικό βάθος για να βρει μια ακολουθία αναγραφών, rewrites, που λύνει το στόχο. Αυτό το καθιστά πολύ πιο ισχυρό από το rewrite, καθώς μπορεί να χρησιμοποιήσει πολλά λύματα και να δοκιμάσει διαφορετικούς συνδυασμούς αυτόματα. Αν προσθέσετε τη σημαία «θαυμαστικό» μετά την λέξη SIMP, χωρίς να αφήσετε κενό, τότε είναι ακόμα πιο επιθετικό. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το 14ο βίντεο μας για το Lean 4. Σήμερα είδαμε πώς οι υπολογιστικές αποδείξεις, Calc Blocks, βελτιώνουν την αναγνωσιμότητα και τη δομή των αποδείξεων. Επίσης, εξερευνήσαμε τις ισχυρές τακτικές Rewrite και SIMP, οι οποίες αυτοματοποιούν και επιταχύνουν τον εξισωτικό συλλογισμό στο Lean. Αυτά τα εργαλεία είναι απαραίτητα για την αποτελεσματική γραφή αποδείξεων. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο.